Καλημέρα σας, κυρία Άννα. Σας έφερα λιγάκι κρεατάκι έτσι για να δείτε τι πράγμα πουλάει ο Παναγιώτης. Μα δεν ήταν πια ανάγκη, εσύ πια μας υποχρεώνεις κάθε μέρα. Πώς θα ξυποχρεωθούμε, κύριε Άννα. Ούτε υποχρέωσης, κυρία Άννα μου, καθότι γείτονες και σας συμπαθούμε, καταλάβατε. Κι εμείς σας συμπαθούμε. Η Δεσποινής και εκεί πώς είναι, στην υγεία. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πάντα τέτοια να ακούμε. Μέσα είναι, μέσα. Όχι, αλλά όπου να θα. Έλεγα να της κάνω μια πρόταση. Δηλαδή θέλω να πω, αύριο γίνεται στο κέντρο του Μέρμικα μέγας διαγωνισμός και θα βγάλουν τιμής πετράλωνα, το οποίο πολλά δώρα θα μαζόξει όποια βγει. Μέχρι που έδωσα κι εγώ ένα αρνάκι. Είπατε λοιπόν γιατί να μας το φάνει ξένες. Παίρνω την Δεσποινή σκηκή και πάμε. Την ανεβάζω στη γέφυρα της ομορφιάς και αν δεν να βρουνε ωραιότεροι να δώκουν το βραβείο. Ας επούχουμε και το μέσο. Έτσι και δεν βγει. Κομμένο το βερεσέ του Μέρμικα. Τι να σου πω, βρε Παναγιώτο. Η κυκή είναι λίγο περίεργη. Μα τι θα πει περίεργη, εδώ είναι και η δόξα. Να θα την πάρω ωραία ωραία με την κούρσα μου, θα την πάω εκεί και ύστερα θα επιστρέψουμε με ένα καμιόνι πράγματα. Ραδιόφωνα, κουζίνες, λουλούδια, μια κάσα απορρυπαντικά, πέντε μπλούζες νάιλον. Συν το αρνάκι που είπαμε. Ανά, την έρχεται. Πιάστηκε πέστηστα και βάλει και κανένα δώρο ακόμα. Όχι, καλύτερα να τις απείτε εσείς που την ξέρετε καλύτερα. Ω, την Δεσποινίσκη εκεί. Πολύ καλημέρα σας. Καλημέρα, τι κάνεις Παναγιώτη. Να, εδώ τα λέμε με τις μαμάσες. Αλλά δυστυχώς εγώ πρέπει να πηγαίνω γιατί άργησα και στο μαγαζί δεν είναι κανένας. Χαίρετε, Δεσποινίσκη εκεί. Χαίρετε, είστε καλά.